Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες και σχάρες. Μαζέψτε την παρέα σας. Θράψαλο και μάλιστα μεγάλο γεμιστό με γαρίδες στην περιστρεφόμενη σχάρα για σήμερα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις και ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Λοιπόν, ένα μεγάλο θράψαλο, θα μπορούσε να ήταν και καλαμαράκι, περίπου 3,5 κιλά όλο μαζί ήτανε. Καθαρό το σώμα του έμεινε 1,5 κιλό. Είναι δώρο του φίλου μας, του Γιώργου του Μπούκη, ο οποίος είναι επαγγελματίας ψαράς της περιοχής. Του πω ακριβώς ψαρεύει δεν μας είπε, είναι μυστικός ο τόπος. Πάντως ευχαριστούμε πολύ Γιώργο, θα το τακτοποιήσουμε. Λοιπόν, είναι μπόλικο, θα το κάνουμε γεμιστό με γαρίδες. Εσύ φαντάζομαι θα έχεις και ανάλογους μεζέδες να ετοιμάσεις. Κάτι το μόνο σίγουρα. Λοιπόν, πάμε γιατί έχω αρκετή διαδικασία εδώ πέρα να κάνω για τη γέμιση. Λοιπόν, πολλά μπαχαρικά δεν έχουμε, αλλά έχουμε πολλά υλικά. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Πριν σας πω για τα λίγα μπαχαρικά, θα πω τι έχουμε εδώ πέρα, γιατί έχουμε αρκετά υλικά. Καταρχήν είπαμε ότι αυτό το θράψαλο ζυγίζει 1,5 κιλό. Καθαρό, μόνο το σώμα. Έχουμε καθαρίσει και έχουμε κόψει το κεφάλι, ας πούμε, κόψαμε τα πλοκάμια χωριστά. Τα τιμαχίσαμε ψηλά, αφού πρώτα τα χτυπήσαμε με ένα τέτοιο εδώ εργαλείο για να μαλακώσουν λίγο, μετά τα κόψαμε ψηλά. Καθαρίσαμε τις γαρίδες και τις έκοψα σε μικρά κομματάκια, μικρές γαρίδες, να προτιμήσετε. Είναι περίπου 400 γραμμάρια οι γαρίδες και περίπου μισό κιλό είναι τα πλοκάμια. Τα πλοκάμια δεν τα έκοψα όλα ψηλά, κράτησα μερικά κομμάτια ομοιόμορφα για να τα ψήσουμε χωριστά, να δούμε πώς θα είναι στη γεύση. Και αυτά τα έχω χτυπήσει με το μηχάνημα. Λοιπόν, αυτό εδώ το κεφάλι δεν θα το βάλω μέσα στη γέμιση. Απλά θα το ψήσουμε και αυτό δίπλα στο σώμα, όλο και κάτι ξερογλύψουμε από εδώ. Λοιπόν, τα κελύφη από τις γαρίδες τα έβαλα σε μία κατσαρόλα και τα έβρασα με 2 δαφνόφυλλα και 4 ποτήρια νερό. Άφησα να μείνει το μισό νερό, σιγοβράζοντας, σούρωσα και πήρα αυτό εδώ πέρα το ζουμί, το οποίο θα το χρειαστούμε κατά τη γέμιση. Η γέμιση εκτός από γαρίδες θα έχει και πληγούρι, θα έχει μαϊδανό, σκόρδο, κρεμμύδι, τυρί φέτα. Όσοι νηστεύετε και το κάνετε σε περίοδο νηστείας, παραλείψτε τη φέτα, ντομάτα. Και πάμε τώρα, φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, και πάμε τώρα να δούμε τα λίγα μπαχαρικά που έχουμε. Λοιπόν, λευκό πιπέρι, για όλη αυτή την ποσότητα που σας είπα, 1 γραμμάριο. 3 γραμμάρια λεμονοπίπερο. Είναι ένα μείγμα πιπεριού και λεμονιού, αποξηραμένου λεμονιού. Και μια κουταλιά του γλυκού γεμάτη θυμάρι. Και να προσθέσουμε και 20 περίπου γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Όλα αυτά θα τα χτυπήσω μαζί, να γίνει σκόνη το πιπέρι, να θρηματιστεί το αλάτι γιατί είναι χοντρό. Εμείς χρησιμοποιούμε ανθό αλατιού ή αλάτι βράχων, στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε αλάτι βράχων, και μετά θα προχωρήσω να σας δείξω πώς θα ετοιμάσουμε τη γέμιση. Λοιπόν, βάζουμε ένα ευρύχωρο σκεύος, εγώ έβαλα ένα μέτριο τηγάνι εδώ πέρα, έριξα μέσα 100 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και θα ρίξω ένα μεγάλο κρεμμύδι σε καρέ
να μαραθεί. Το αφήνουμε να μαραθεί λιγάκι. Μόλις μαραθεί λίγο το κρεμμυδάκι μας, προσθέτω 2 μεγάλες κερίδες σκόρδο κομμένες σε μικρά καρέ ή 4 μικρές. Περίπου είδατε την ποσότητα. Θα αφήνουμε να μαραθούν λίγο και τα δύο μαζί. Τώρα σε αυτό το στάδιο θα προσθέσω πρώτα τα ψιλοκομμένα πλοκάμια. Μόσχο μυρίζει, ανακατέψτε το. Χαμηλώστε λίγο τη φωτιά αν είναι πάρα πολύ δυνατή, γιατί δεν θέλουμε να κάψουμε το κρεμμύδι. Τα πλοκάμια ήδη αρχίζουν και βγάζουν ζουμάκι. Θέλει τη διαδικασία εδώ. Χαμηλώνω τη φωτιά κι άλλο. Ο Ανδρέας από εκεί ετοιμάζει τους μεζέδες, γιατί τα τσιπουράκια θα αρχίσουμε να τα πίνουμε αφού βάλουμε το φράψαλο στη φωτιά. Και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε και τη γαρίδα κομμένη ψηλή. Την απλώνουμε εδώ και ανακατεύουμε. Τα αρώματα είναι φοβερά που αναδύονται. Μαγειρεύουμε μέχρι να σωθεί λίγο το ζουμάκι του. Δυνάμωσα λίγο τη φωτιά για να σωθούν τα υγρά πιο γρήγορα και σε λίγο θα σβήσω με 70 περίπου ml λευκό κρασί. Αφήνουμε λίγο να πάρει μια βράση σε δυνατή φωτιά και μετά θα χαμηλώσουμε. Αφού έχει εξατμιστεί το ενόπνευμα από το κρασί, προσθέτουμε το αλάτι με τα μπαχαρικά. Ανακατέψτε να πάει παντού και χαμηλώνουμε τη φωτιά και μαγειρεύουμε σιγά σιγά. Κάπου εδώ προσθέτουμε μία μεγάλη ντομάτα κομμένη σε μικρά καρέ. Δυναμώνουμε πάλι τη φωτιά για να μην μειωθεί ο βρασμός. Χαμήλωσα πάρα πολύ τη φωτιά τώρα. Θα το αφήσουμε να σιγοβράσει, να σωθεί κι άλλο το ζουμάκι του. Αλλά έχουμε να προσθέσουμε και λίγο ζουμί από τις γαρίδες, από τα κελύφη των γαρίδων. Κάπου εδώ θα ρίξουμε 200 γραμμάρια περίπου λιγούρι ψηλό. Δεν πιστεύω να χρειαστεί άλλο, αυτό θα είναι αρκετό. Θα δούμε στην πορεία. Μέχρι εδώ είμαστε στα 200 γραμμάρια λιγούρι. Νομίζω δεν θα χρειαστεί άλλο, γιατί το πληγούρι μορφά πάρα πολλά υγρά και φουσκώνει αρκετά. Τελευταίο πάντα προσθέτουμε το μαϊδανό. Μισό ματσάκι περίπου, μόνο τα φύλλα. Και μας μένει και η φέτα, θα σας δείξω σε ποιο στάδιο θα την προσθέσουμε. Βλέπω ότι πάει να πιει όλο το ζουμί. Αυτό θα προσθέσω λίγο από το ζουμί που κράτησα βράζοντας τα κελύφη από τις γαρίδες. Αν χρειαστεί θα προσθέσω και άλλο ζουμί. Το αφήνουμε να σιγομαγειρευτεί για περίπου 10 λεπτά, το πολύ 1 τέταρτο. Λοιπόν, το αφήσαμε 10 λεπτά και έβρασε αργά η γεύση από το ζουμί που δοκίμασα είναι απίστευτη και ήρθε η ώρα τώρα να κλείσουμε το μάτι. Κάνω ένα τελευταίο ανακάτεμα. Εδώ να κάνω μια διόρθωση, πρόσθεσα περίπου 40 με 50 γραμμάρια ακόμα λιγούρι. Άρα μιλάμε για 250 γραμμάρια λιγούρι συνολικά. Πρώτη φορά φτιάχνουμε και εμείς αυτή τη συνταγή και με τα υλικά τα βλέπουμε και εδώ και με το μάτι, έτσι, και με την εμπειρία. Απλά σας δίνουμε ακριβώς τι έχουμε χρησιμοποιήσει. Και τώρα, σε αυτό εδώ το στάδιο ακριβώς, αφού έχουμε σβήσει το μάτι και έχει πέσει ο βρασμός, θα ρίξουμε 100 γραμμάρια τριμμένη φέτα. Επιλέξτε μια φέτα της αρεσκίας σας
και προσθέστε την εδώ από πάνω και δεν θα την ανακατέψουμε. Όπως είναι εδώ, θα λιώσει απάνω και θα παίρνουμε και θα γεμίζουμε από εδώ. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσει το μείγμα μας, όχι πολύ, να τραβήξει και τα ζουμιά το πληγούρι. Είναι πειρασμός, ο Ανδρέας εδώ φυλάει με το κουτάλι. Εγώ δοκιμάσει πολύ τώρα. Λοιπόν, τα αφήνουμε έτσι με τη φετούλα εδώ πέρα από πάνω. Και κάτι άλλο. Λοιπόν, πάρ' το κουτάλι εσύ, ανοίγω εγώ εδώ και γέμιζε. Τι κάνεις? Να, Θα σου το πάρω. Γέμισε το πέρα μου, τρισέμισε, φάμε. Φάμε και με το κουτάλι, άντε. Ρίξε πράγμα. Πιστεύω ότι θα έρθει ίσα ίσα. Έδωσε το κουτάλι σε λάθος άνθρωπο. Εγώ έπρεπε να κρατάω. Δεν χρειάζεται να το παραγεμίσουμε. Περισσέψει και εγώ. Από αυτή την άποψη το πες. Όπως το πάρεις. Το έχουμε αφήσει λίγο να κρυώσει. Έχει πιει και όλο το ζουμί. Θα βγάλει και το θράψαλο τα ζουμιά του την ώρα που θα ψήνεται. Εγώ πάντως γεμίζει, θα κρατήσω λίγο. Βλέπω να περισσεύει λίγο. Για να δούμε. Με το πατάει εσύ πάντα. Θα φουσκώσει αυτό. Θα φουσκώσει λίγο ακόμα. Θέλει λίγο ακόμα. Νομίζω θέλει λίγο ακόμα. Εντάξει είναι. Βάλει καμιά κουταλιά ακόμα και είναι εντάξει. Αν περισσεύει και για τα κουτάλια. Ναι, θα αλλάξουμε όμως κουτάλι, βάλει και αυτό εδώ. Αυτό. Θα αλλάξουμε όμως κουτάλι γιατί αυτό κουμπάει στο θράψαλο. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι έτοιμο και τώρα εδώ θα το ράψουμε. Πάρε τα σύνεργα. Θα πάρεις τα σύνεργα για να το ράψεις. Άφησε αρκετό για το τσίπορο. Και εδώ που τα λέμε δεν παίρνει κι άλλο. Το ράβουμε όπως ράβουμε την κοιλιά του αρνιού. Θέλει καλό ράψιμο για να μην μας φύγει η γέμιση. Βέβαια η γέμιση δεν έχει πλέον πολλά υγρά. Βλέπετε πως ράβεται. Και μετά θα ανάψουμε φωτιά και θα το βάλουμε στην περιστρεφόμενη σχάρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε δέσαμε και τα πτυρίγια στο πίσω μέρος για να μην είναι ελεύθερα και καούνε. Το πατήσαμε λιγάκι να είναι ομοιόμορφο και τώρα θα το κλείσουμε σάντουιτς μέσα στη σχάρα. Θα βιδώσουμε εδώ τις βίδες με τέτοιον τρόπο ούτως ώστε να είναι στο κέντρο, θα το υπολογίσουμε να έρθει στο κέντρο για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο. Αν είναι έκεντρο πάνω στην περιστρεφόμενη σχάρα, η μια πλευρά θα ψήνεται περισσότερο και η άλλη λιγότερο. Τα κάρβουνα άναψαν. Βάλαμε λίγα παραπάνω για να ψήσουμε και καμιά γαριδούλα που έχουμε κρατήσει για τα τσιπουράκια μας. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Κέρνα. Βλέπω έκανες και σαγανάκι εκεί πέρα. Είναι περίπτωση σήμερα. Έτσι, κάποια στιγμή θα δείξουμε εδώ στους φίλους μας και ένα σαγανάκι. Άντε στην υγεία. Στην υγεία μας, στην υγεία σας παιδιά. Εγώ όμως θα πάρω από αυτή τη γέμιση που περίσσεψε. Και εγώ. Γιατί είναι εξαιρετική. Ό,τι πρέπει και γεμιζές, Ναι. Είμαι περίεργος να δω πώς θα δέσει όλο αυτό μαζί με το μεγάλο το κομμάτι αφού ψηθεί καμιά ώρα. Έχουμε ώρα δηλαδή. Εδώ κρατήσαμε 3-4 μπλοκάμια μικρότερα και δεν τα βάλαμε μέσα στη γέμιση.
Τα κόψαμε μικρά κομμάτια, αφού τα χτυπήσαμε, τα στουμπίξαμε που λέμε, για να μαλακώσουν λίγο και τώρα τα ψήνουμε με έμεση φωτιά. Βλέπετε δεν τα έχουμε πάνω από τα κάρβουνα, αλλά δίπλα. Θα ψηθούν σιγά σιγά. Εδώ το έχουμε βάλει περίπου ένα δεκάλεπτο τώρα πάνω. Έχει αρχίσει και παίρνει χρώμα. Έχει τσιτώσει καλά στη σχάρα. Έχουμε ξεσφίξει και λίγο τις βίδες. Πιστεύουμε ότι θα χρειαστεί συνολικά 1 ώρα ψήσιμο. Και θα μπούμε και στον πειρασμό να κάνουμε και ένα μικρό κάπνισμα με δεντρολίβανο. Ξεκινήσαμε στην αρχή με πολύ δυνατή φωτιά, αλλά βάλαμε τη σχάρα στην εξωτερική θέση και αρκετά ψηλά. Τώρα σταχτώσαμε τη φωτιά και θα πάμε στην εσωτερική θέση και πιο χαμηλά. Τώρα βλέπετε έχουμε πάει στην εσωτερική θέση, πιο χαμηλά, δέχεται την ίδια φωτιά θα έλεγα με το εξωτερικό μέρος που ήταν, και τώρα εδώ που έχει η φωτιά γίνει πιο απαλή θα κάνουμε και ένα κάπνισμα. Λοιπόν, καπνίζουμε με χλωρό δεντρολίβανο από τον κήπο μας. Όσοι έχετε χώρο στο σπίτι σας, καλό είναι να έχετε διάφορα μυρωδικά για οποιαδήποτε χρήση, όπως αυτή εδώ παράδειγμα. Το δεντρολίβανο δεν πρέπει να λείπει από καμιά αυλή, έστω σε μια γλάστρα να υπάρχει. Βλέπετε τώρα πώς καπνίζεται. Μας βοηθάει και ο απορροφητήρας που τραβάει τον καπνό προς τη μεριά που είναι το θράψαλο. Εδώ προχωράει το ψήσιμο σιγά σιγά. Είμαι περίεργος να δω αν θα τρώγεται αυτό εδώ στη σούβλα, μην βγει σκληρό. Πρώτη φορά ψήνουμε πλοκάμια από θράψαλα, μεγάλα θράψαλα. Ενδεχομένως κάνουμε και ένα δεύτερο κάπνισμα, θα δούμε. Αν δεν είχαμε σταχτώσει τη φωτιά, τώρα το δεντρολίβανο θα είχε πάρει φωτιά. Αλλά δεν θέλουμε φλόγα, θέλουμε έτσι να καίγεται σιγά σιγά και να καπνίζει. Ψήνουμε και τα ντοματίνια, γιατί η σχάρα μας περιστρέφεται πολύ χαμηλά, επειδή τα ντοματίνια είναι πάρα πολύ λεπτά, δεν βρίσκει σχάρα και μπορούμε να τις αλλάξουμε και λίγο το βήμα και να το πάμε εκεί. Έτσι. Τώρα δεν πέφτει απάνω. Εδώ κουμάνιασε ο τόπος. Έχουμε κρατήσει και πολύ λίγες βερδούλες. Θα τις ψήσουμε και αυτές. Το κεφάλι τελικά δεν το βάλαμε στην περιστρεφόμενη σχάρα, γιατί είχε πάρα πολλούς χόνδρους. Το πιο πιθανό είναι να το βράσουμε αύριο και να κάνουμε ένα μεζέ ξιδάτο. Ξεκινήσαμε ένα δεύτερο κάπνισμα, γιατί μου αρέσει πολύ το άρωμα που δίνει το δεντρολίβανο, ο καπνός του δεντρολίβανου, και θέλουμε να το δοκιμάσουμε και εδώ, να δούμε τι αποτέλεσμα θα δώσει. Θα μετρήσουμε εννοείται θερμοκρασία για να δούμε αν εσωτερικά έχει ανέβει η θερμοκρασία και έχει ψηθεί δηλαδή και από μέσα προς τα έξω. Σε λίγο θα πάρω μια μέτρηση να δω που βρισκόμαστε. Έχουμε εσωτερικά 60 βαθμούς. Πρέπει να πάμε πάνω από 75 εσωτερικά. Άνοιξα τη φωτιά να τη δυναμώσω και σε λίγο το βγάζουμε. Από το τρύπημα το κατάλαβα ότι είναι και αρκετά μαλακό. Απλά για λόγους ασφαλείας θέλουμε τη θερμοκρασία να είναι πάνω από 65 βαθμούς. Μείνετε για τη συνέχεια, γιατί σε λίγο θα το βγάλουμε και θα κάνουμε τη δοκιμή. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Να πω εδώ ότι το ψήσαμε περίπου για 1,5 ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω πήγε. Το αφήσαμε κανένα τεταρτάκι για να κρυώσει και τώρα ήρθε η ώρα της εγχείρησης. Από το κόψιμο φάνηκε ότι ψήθηκε. Ποιο θα πάρεις εσύ αυτό? Κόψει τώρα, είναι αρκετό Γιώργο. Θα κόψω εδώ πέρα φυτάκια.
Πολύ του Πειραιάς. Λοιπόν, το κόψουμε σε φετάκια έτσι. Φαίνεται μαλακό, το εξωτερικό εννοώ, το καταλαβαίνω από το μαχαίρι. Και ακόμα ένα τελευταίο. Περίμενε, έχουμε και μια παρέμβαση να κάνουμε. Μην κάνουμε μετά. Μην κάνουμε τώρα. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε κάνει μια σως, ένα λαδολέμονο με λίγο ξυδάκι και δείτε τι ακριβώς έχουμε βάλει εδώ πέρα μέσα για να περιχύσουμε το θραψαλάκι μας με τη γέμισή του. Για να κάνουμε ένα λαδολέμονο με λίγη μουστάρδα θα χρησιμοποιήσουμε μισό κρασοπότηρο χυμό λεμονιού, μισό σφινάκι ξύδι, ένα κρασοπότηρο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, μια κουταλιά κοφτή του γλυκού ρίγανη και μια κουταλιά του γλυκού μουστάρδα σκόνη. Επιλέξτε μια καλή μουστάρδα σκόνη. Το καπακώνουμε και το χτυπάμε να ενωθούν τα υλικά. Με αυτό θα περιχύσουμε το θράψαλο όταν το κόψουμε. Όρμα. Κόψτε. Η μυρωδιά πάντως είναι. Καλά, η γέμιση ήταν, τη δοκιμάσαμε στα τσίπουρα πριν. Πω πω. Πολύ μαλακό, Πολύ γευστικό. πάρα πολύ γευστικό, του ταιριάζει πολύ αυτό η σως που βάλαμε από πάνω. Πάρα πολύ. Αν και πρώτη φορά που κάναμε ένα τέτοιο εγχείρημα, να ψήσουμε ένα μεγάλο θράψαλο, το ίδιο δεν είναι και με καλαμαράκι. Ακολουθήστε την ίδια διαδικασία και για το καλαμαράκι. Πιστεύω το καλαμαράκι θα γίνει ακόμα πιο νόστιμο. Βέβαια τώρα δεν είναι η εποχή του. Πάει πιο μετά. Κρασί δεν βάλαμε. Κάτσε αφάνω πρώτα. Να βάλω τώρα. Πάει πάρα πολύ καλά με λευκό κρασί παγωμένο. Πω πω. Τέλεια γεύση. Πάρε. Μην το φας όλο, πάω να πάρω κρασί. Λοιπόν, αντιγεια μας. Άντε για μένα. Στην υγεία σας παιδιά και ευχόμαστε καλά ψησίματα σε όλους. Στην υγεία σας παιδιά, καλά ψησίματα. Συνεχίζουμε. Πω, εννοείται.